Ζητήσαμε. Λοιπόν, εδώ θα σας αποκαλύψω κάτι. Ένας φίλος καθηγητής φιλοσοφίας, το Σεπτέμβριο του 2012, αυτό πότε έγινε? Ολομέλεια Βουλής. Πρέπει να έγινε τον Ιούνιο του 2012, μετά τις εκλογές. Νοέμβριος του 12. Νοέμβριος του 12. Οκτώβριος του 12. Το Σεπτέμβριο, εγώ θα σας πω, θα σας αποκαλύψω κάτι το οποίο δεν γνωρίζετε. Το Σεπτέμβριο του 12 μου ζήτησε ένας φίλος καθηγητής να πάμε να δούμε τον αρχηγό της Χρυσής Αυγής στα γραφεία. Του λέω εγώ στα γραφεία Χρυσής Αυγής δεν πατάω. Αν θέλετε θεσμικά, μπορούμε να πάμε μόνο γραφείο Βουλής, από την ιδιότητά τους στους βουλευτές. Και είχαμε δει τον αρχηγό τους, τον Μιχαλολιάκο. Λοιπόν, και του εξήγησα ότι έχει κατατεθεί η μήνυση της Κρητικοπούλου και θα πρέπει, αφού είστε αντιμνημονιακοί, να συνυπογράψετε, να καταθέσετε με το άρθρο 86 μαζί με άλλους βουλευτές και της ΑΝΕΛ. Ακριβώς. Να συνυπογράψετε τη μήνυση που λέει το άρθρο 86 παράγραφος 3 από 30 βουλευτές. Γιατί οι ΑΝΕΛ δεν είχαν 30. Δεν είχαν 30, χρειαζόταν. Γι' αυτό λέω. Ακριβώς. Στείλτε στη Βουλή 200 βουλευτές ανεξάρτητους Έλληνες. Να μπορούμε να διορίσουμε και πρόεδρο Δημοκρατίας. Ακριβώς. Το έχω γράψει και στο διαφημιστικό. Τι απάντησε, Χριστιανό? Μισό λεπτό. Και μου είπε εκεί πέρα ο Μιχαλολιάκος, ήταν και η σύζυγός του, ένα μικρό γραφείο έκανε. Μου λέει, εγώ κύριε Στεγγελέτη, δεν καταλαβαίνω αυτά, είμαι μαθηματικός, μου είναι κάτι τέτοιο μου είχε πει. Πήγαινε, λέει, στον παπά δίπλα, στο άλλο γραφείο. Πηγαίνω, του τα εξηγώ, εκεί πέρα είχαν και ένα δικηγόρο Τσόγκα, νομίζω από τα Ιωάννινα, τους τα εξηγώ. Εντάξει, μου λέει, κύριε Στεγγελέα, αφήστε και το τηλέφωνο σας, τηλεφωνήσουμε. Ούτε φωνή, ούτε ακρόαση. Σιώπησαν. Αντί να συμπαραταχθούν αντιμνημονιακά και να συνυπογράψουν μαζί με τους ΑΝΕΛ, και μου έλεγε ο Μιχαλολιάκος, ναι, θα βρούμε και το Terence Quick να την υπογράψει και όλα αυτά. Δεν έγινε τίποτα. Ναι. Ο οποίος είναι ο μόνος που είχε κινηθεί και εναντίον της Τρόικας. Σας αποκαλύπτω λοιπόν ότι ο αρχηγός της Χρυσής Αυγής και ο παπάς ενημερώθηκε από μένα τον ίδιο με την παράκληση να συνυπογράψουν, να βρεθούν 30 βουλευτές με τους ΑΝΕΛ ή και με οποιασδήποτε άλλους, να συμπαραταχθούν, να συσπηρθούν, να υπογράψουν, να υιοθετήσουν αυτό το νομικό σκεπτικό της μήνυσης της εσχάτης προδοσίας και δυστυχώς σε ουδεμία ενέργεια προέβησαν. Είδατε υπογραφές? Εγώ βλέπω εδώ τον κύριο πρόεδρο, τον κύριο Καμένο, που λέει εμείς την καταθέτουμε και την υπογράφουμε. Είδατε από τη Χρυσή Αυγή, ενώ τους είπα ότι εάν αφήσετε και παραγραφή, ενώ γνωρίζετε ότι τελέστηκε αδίκημα και το οποίο και εσείς ακόμη ισχυρίζεστε, αλλά δεν συμβάλλετε στην ποινική δίωξη με την κατάρτιση της μήνυσης και θεωρηθεί μετά από διάφορους συνταγματολόγους, θεωρητικούς και δικαστές κλπ. Ότι παρεγράφει, εσείς έχετε ποινική ευθύνη. Γιατί να αφήσετε και παρεγράφει. Ακριβώς. Από το ΣΥΡΙΖΑ κανένα. Από το ΣΥΡΙΖΑ. Προσέξτε. Ούτε από το ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ δεν πήγα στο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν με προσκάλεσαν εξάλλου για να πω την άποψή μου. Ενώ είχε γίνει γνωστό ότι είχα γράψει μέσα στη μήνυση της Κρητικοπούλου εκείνο την παράγραφο, ήταν 2 σελίδες, ότι δεν έχει υπάρξει παραγραφή από την ενδιάμεση βουλή των 5-7 ημερών. Ο ΣΥΡΙΖΑ πήρε αυτό το σκεπτικό ότι της μη παραγραφής, ότι δεν υπήρχε παραγραφή σύμφωνα με το Σύνταγμα, το πήρε μέσα από τη μήνυση, το εκμεταλλεύτηκαν, το βελτίωσαν λιγάκι και βάσει αυτού ζήτησαν την παραποφή του Παπακοσταντίνου. Μάλιστα. Αυτό το καλό βγήκε τελικά από αυτή τη μήνυση. Μάλιστα. Και αν θυμάμαι καλά, άλλο ένα άτομο που είχε κάνει ερώτηση εκτός από τον κύριο Καπερνάρο και τον κύριο Πάνο Καμένο για το θέμα της δικογραφίας για σχάτη προδοσία, στη Βουλή πρέπει να είναι η κυρία Κωνσταντοπούλου, αν θυμάμαι καλά. Ναι, αλλά δεν την είδα να βάζει υπογραφή μαζί με τους ΑΝΕΛ, μαζί με τους ανεξάρτητους Έλληνες. Ναι. Κάπου τη φρενάρανε από μέσα. Έτσι. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε λοιπόν τι γινόταν. Ο καιρός περνούσε, αλλά οι χρυσαυγίτες δεν υπέγραφαν. Μάλιστα. Για να ξέρουμε και τη θέση τους, έτσι. Προσδοκούσατε με αυτή τη μήνυση, σε τι προσδοκούσατε? Δηλαδή, ήταν μήνυση κατά μόνιμα,
Όχι. Παπανδρέου και Παπακοσταντίνου. Για δύο άτομα. Ναι. Ουσιαστικά δηλαδή θα πηγαίνουμε στο δικαστήριο, αν και εφόσον εγώ δεν πίστεψα από Στο ειδικό δικαστήριο, το άρθρο 86. Όπως τώρα παραπέμπεται. Θα αφήναμε ένα στον άλλο αποστάτευτη. Αυτή, ξέρετε, είναι. Εν πάση περιπτώσει, θα πιστεύατε ότι πηγαίνοντας κατά αυτόν τον τρόπο θα μπορούσε να γίνει κάτι δεδικασμένο ώστε να έρθει και η σειρά των άλλων. Γιατί δεν ήταν δυο τους. Κοιτάξτε, θα δημιουργούσε ένα ισχυρό νομικό προηγούμενο που θα ακουγόταν παγκοσμίως, όπως ποιοι ήταν οι Ισλανδοί που έστειλαν τον Πρωθυπουργό, οι Ιρλανδοί που έστειλαν Ισλανδία. Ναι, Ισλανδία. Ισλανδοί, έτσι. Θα δημιουργούνταν ένα προηγούμενο. Απ' τη μία εδώ οι συνταγματολόγοι της Βουλής και οι πιο πολλοί βουλευτές είναι δικηγόροι μας. Οι νομικοί μιλάνε για νομικό πολιτισμό και νομικό πολιτισμό. Σιγά με τον νομικό πολιτισμό. Σιγά τον νομικό πολιτισμό. Προβάλλουν νομικό πολιτισμό και οι που να κάνουν τη δουλειά τους. Συγγνώμη να κάνω μια ερώτηση.